Γεια σου κόσμε, Κοσμάς 15 εδώ. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πόσο τέλεια οδηγάω για να μάθετε και εσείς από μένα. Ξεκινάμε. Το βίντεο έχει θέμα με Need for Speed. Θα παίξουμε αυτόν εδώ τον αγώνα. Να κάνετε comments να μας πείτε τι θέλετε να αλλάξουμε. Το επόμενο μας βίντεο θα είναι με θέμα Minecraft, TNT Run, που το κάνει ένας φίλος μου που έχουμε μαζί το κανάλι. Να κάνετε πολλά likes και subscribe στον αγαπημένο μου Hellenic Gaming, The Base 1, γιατί ασχολούμαι και με Minecraft. Θα κάνω και εγώ μερικά βίντεο Minecraft. Ωραία, και τώρα ξεκίνησε ο αγώνας. Έχω κατακτήσει τη δεύτερη θέση. Εδώ συνήθως τους περνάω, αλλά τώρα αυτός έχει Lotus, αλλά τον πέρασα. Όχι, δεν είναι Lotus, Nissan ήτανε. Μπας περιπτώσει. Όχι, στο καραγάμωτο. Και δεν έχω και slingshot ούτε νίτρο. Φανταστείτε. Και δεν με έχουν περάσει ακόμα τα μημπόσκυλα. Το Nissan κοντά είναι, αλλά όχι ακόμα, δεν έχει περάσει. Ωραίο, drift έκανα. Μετά το άλλο βίντεο, το επόμενο μας βίντεο είναι πάλι NFS, το Batch Mode όπως το ονομάζω εγώ. Σε κυνηγάνε bats και εσύ πρέπει να καταστρέψεις πράγματα για να κοστίσει λεφτά στο κράτος. Και προσπαθείς να διαλύσεις πράγματα και να μην σε πιάνουν οι bats. Έτσι, εγώ δεν λέγεται έτσι αυτό το mode, εγώ το λέω Batch Mode. Αλλά εντάξει, είναι μια ωραία ονομασία. Τουλάχιστον για μένα, δεν ξέρω αν σας αρέσει. Θα κάνει και ένα βίντεο NFS ο αδερφός μου. Είναι 12 χρονών, μας βοηθάει. Έχει και αυτός ένα κανάλι στο YouTube με Minecraft, Πανόραμα Πανοραμίας λέγεται το κανάλι του. Όχι, δεν λέγεται Πανόραμα Πανοραμία, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Λέγεται Need for Speed και αυτού νου. Πανόραμα Πανοραμίας λέγεται του φίλου μου που κάνει τα βίντεο Minecraft. Γαμώτο. Ευτυχώς δεν μας πέρασαν. Θα μας περάσουν όμως. Σκατουλίτσες. Έλα, τους έχω, εντάξει. Τέλος, finito la musica la race. Τώρα να κάνετε πολλά subscribes και likes. Πες γεια, Γιάννη. Γεια! Ωραία, είπε και ο αδερφός μου γεια. Αυτά από μας για σήμερα. Γεια σας.